Πανικός από ζωές. Είναι τραγικός, θυμάμαι τις ψυχές που χάσαν όνειρα. Ψάχνοντας τόσο πως θυμάμαι κάποια λάνια που έχουν χάσει την ψυχή τους. Πιτσιρικάδες με όραμα να ζήσουν τη ζωή τους. Άλλοι ξεσπάγαν σε τσαμπουκάδες κι άλλοι σε μοτέρια. Κι όλοι πήγαν από σούζες, κόντρες, όπλα ή μαχαίρια. Ποτέ μου δεν περίμενα να φτάσω 17 και τους φίλους μου να αρχίσω να χάνω σιγά σιγά. Για το Θεός πάντα διαλέγει τα καλύτερα παιδιά για να φωτίζουν σαν αστέρια όλο τον ουρανό ψηλά. Έχω μες στο μυαλό μου χιλιάδες στιγμές για αναμνήσεις και τα αστέρια απ' τον ουρανό θα σβήσουν αν τις σβήσεις. Γύρω στα 19 ο θάνατος είναι μοιραίο. Θυμάμαι τον Πάνο, τον Τίνο, τον Γιώργο και τον Τέο. Έναν απάντητο γιατί κυριεύει στα μυαλά μας. Εδώ είστε, δεν φύγατε, θα είστε πάντα κοντά μας. Όλα τα καλά και τα κακά που θα περάσουμε. Η μνήμη μας θα μείνει εδώ, τι κι αν εμείς γεράσουμε. Όλοι στις δύσκολες στιγμές αναζητούνε το Θεό. Εγώ ψάχνω μέσα στον εφιάλτη κάτι λογικό. Εκφράζω τα αισθήματά μου με στυλό και με χαρτί. Είναι ότι μου απέμεινε σε αυτήν εδώ τη γη. Να ξέρεις, δεν τέλειωσε τίποτα και πάντα θα υπάρχει μια κλικιά απλή ανάμνηση σαν μία οφθαλμαπάτη. Όμως ακούστε ό,τι λέω και αλάνια προσοχή. Γιατί μεγάλωσε η παρέα του ουρανού τη συνοχή. Στο Θεό πάλι θα στείλω άλλη μία προσευχή. Να σας έχει για πάντα καλά, να είστε όλοι μαζί. Τα χελιδόνια όμως που έστειλα πάλι πίσω γυρίζουν. Τα δάκρυα του Θεού πάλι την πίστη τους κρεμεί. Γιατί να είστε μακριά, πάλι ποιος θα μου απαντήσει. Αφιερωμένος όσους τα όνειρα άδικα έχουν σβήσει.